Αχ, ξεκινά το δράμα κοπέγια. Ελάτε μωρά, ελάτε. Νταβίλος. From behind, you know. Επόμενη στάση, Αλφα Μέγα. Θέλει κι άλλο φάει ο κύριος. Τώρα παίρνουμε από κάτω όριμο, σίγουρα πιο όριμο από τον Πίση Τζόρτζ. Παιδιά μου, ήρθαμε στο κάμπινγκ, όμορφα πράγματα. Άφηκε μας το αυτοκίνητο, δεν τσίλα, εν πάει. Ελάτε, είναι ωραία. Όρος! Επειδή δεν ευκαινεί το αυτοκίνητο μας πάνω, να παγαούμε. Παίρνουμε να στήσουμε, πάμε να στήσουμε το πρώτο μας τσαλί. Είμαστε έτοιμοι. Δεν υπομονώ να πάω στο. Ευτυχώς υπάρχουν και καλοί άνθρωποι και σταμάτησαν να μας βοηθήσουν. Τρώτας πάω. Ρε, ό,τι έχεις τσάμε για να κοιμηθείς και ό,τι είναι να παίζεις πάνω, εγώ σου τα φέρα. Σε κουάλισα τα γιο, επειδή θες να έρθεις με μοτόρα. Ρε, Απάνε μου τελείω οικογένειακή ήταν να συζήτηση. μείνεις και anyway. Και με ένα μλάσμα να ήταν Δεν να έχω τα μείνεις ριάγια και. σου να αγοράσω όλο Μα αυτό. ούτε- Συγγνώμη. Ρε, και εγώ Δεν με το γεννήθηκα παγιό πολύ μάστα πλούσιοι. είμαι. Συγγνώμη. Έλα, είναι πιο ακριβό που είμαστε από τούτο. Που σε μάρουν να δεις το γιο σου. Ρε, Έτσι, πρίστε. Μπράβο, αρκούμαστε πιο συχνά. Ποτέ να ξαναρθούμε. Όχι είναι υπερβολικά ώρα να ξαναρθούμε. ρε, να φουσκώνεις ξανά σε τσάμε, χωρίστηκα. Α, κουραστήκαμε καρύκλου. Νόμιζες είναι εύκολο να σύνορα. Γιώργο, με ευχαριστούμε που μας έφερες. Ευχαριστούμε για το Airbnb. Εμείς ευχαριστούμε. Έλα να ξαπλώσουμε ένα λεπτό να το κάνει. Πιένας, Ναι! Όχι, είναι μόνο λίγο μαθαίνεις, τίποτα άλλο. Θέλεις να είσαι στην βάρκα. ρε, δεν ήταν τέλειο. Δεν μπορεί να πεθάνω μέσα. Δε. Και αν μπορείτε να γυρίσω, δεν μπορώ να. Δεν είμαι καλά! Και μια συμβουλή που είναι experience camper πλέον. Το πιο σημαντικό σε ένα camping είναι το πράγμα θα είναι. Και ας τα πουρτούσω και φύγε. Φούτι παρακαλώ. Ρε, τι σου φέραμε. Τι μου φέρασαι, τι μου φέρασαι, πού με φέρασαι έτσι σήμερα, τα γενέθλια μου. Η άλλη κοσμάραν της, απολαμβάνει του. Με την τζαμέ ζωάρα. Έφερα μου πίτσαν τα μωρά. Έλα. Και πώς ζάρ. Βίντεο και μάχες του να κάνεις όσο είναι πιο high quality γίνεται. Και τώρα... Και τώρα επιάσουν γλυπίσουν τις κάμερες. Ημέρα πρώτη. Νιώθω σαν να είμαι στην εκατοστή χειρότερη παρέα που πια κάμπινγκ ever, ένα άχρηστη, περίμενα να γυρίσω, ένα άχρηστη και ο πιο άχρηστος είναι και ο Κέλης. Ο Κέλης, τίποτε, απλά μουρμουρά, Κωστά μου! Και με τα σπίτια. Τραβά το όσο θέλεις. Εγώ πάντως έκαμα του. Τι έκανε. Εδώ με έδισα. Εντάξει, μπορεί να πάει. Και έκανε το λαμπούκι μαζί. Εντάξει, και τον έμεινε. Α, Παιδιά μου, τρομερό! τρομερό. Εγώ σταγίζω φάση, δεν θέλω κάποιος να γίνει. Τον μπρίχτη, γιατί να πάει παράτζι. Καλά ρε είναι το σπίτι μου. Έχεις δίκιο. Η αρκέψεν και ψιλονυχτώνει. Να φοητσάρικα τα πράγματα σε λίγο. Βοηθάτε λίγο. Μπράβο, μπράβο χαρικία. Πιο γλύωρα. Μπράβο. Ω, μου έπειρος. Είναι εύκολο. Συνέχιζε να μπιτάρισε μου. Μπορεί ο ήλιος να μαυρίσει, Ανατολή να γίνει δύση. Εσύ θα πούμε όλοι.
τη σαλάτα. Όχι ρε, πολλά όμορφα, βράζουμε θέμες. Η νοικοκυρά μου ρε. Έσου να μαρέψουν ποτέ έρθε κάμπινγκ να μαρέψει. Το λοιπόν, Εγώ πέγια. έχουμε λάδι. Όχι, θα βάλω εμπύρα. Τούτο είναι κάου κρούζι. Περνάς ωραία. Με ποτέ κάνει κουστάκι. Δεν μπορώ να Με κάνει κουστάκι, ποτέ. Ποια είναι η κάμερα μου? Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Καστό μεγάλο και κόψω με Θέλεις να κουραγνείς. Τελικά θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου τον Pissing George που μας εκανόνισε και κοιμηθήκαμε σε το 5-αστερό ξενοδοχείο. Εκτίμησα πάρα πολλά το κρεβάτι μου, το σπίτι μου. Καλημέρα σας. Άντε κοπέικια, καλημέρα μας. Ξέρετε πότε γυρούν το κολοχάρτο. Εγώ παιδιά καλημέρα. Αλλά ρε, άφηκε να ακουστεί ένας natural sound. Όσα τη χαρακτήριζα, μουσική για τσόγλανους. Ελλάδα φτώχεια, αμφίβολο το αύριο. Μαθαίνει πιο καλά όποιος μαθαίνει με το άγριο. Ωραίο είναι το χάκι. Μην τα κάνουμε ευκάλλη. Εύκολα σε κάνει. Για στο view. Το είναι το view. Πού ακριβώς να πάμε? Να ας πούμε. Bye Γιώργο. Ρε παιδιά, ως που έγινες και χειρότερο είναι το πράγμα. Θέλω χάκι μισή μου. Να έρθεις. Αυτό είναι το ντοκιμαντέρ του πώς πεθαίνουμε. Ο πρωταγωνιστής μας. Όταν θα βγει αυτό το βίντεο στο Netflix θα θέλαμε ο τίτλος να λέγεται Lost in Troodos. Ξεκίνησε σαν αστείο αλλά φαίνεται να είναι πραγματικότητα. Καλή σας όρεξη. Είναι κάτω. Δυνάμεις σου, έχεις Ναι ρε, εσείς είναι στο Power Rangers. 1, 2, 3, πάμε! Το γάρο είναι ραδά ρε εσύ που πάει δουλό. Πιένε. Δε τους γάρους που ήβραν το πράγμα είναι έτοιμο και κάνουν ότι φτιάχνουν. Εγώ το κάμα. Ρε, εμείς το κάμαμε ρε! Ρε, εγώ το κάμα. Μέτες τώρα που το βάλα. Άμα σε βλέπες, όπως Εν έχει ξανά χαρή κλείαμα, εν έχει ξανά. Ρε, θα με χείες νύχτες. Ο παιδιά Τζον που λαλούσε you only live once. Μαλακίες ούλα, μην είναι ρεσό σας. Όχι, and one spoon να live. Τούτον είναι. Α, πάνε, δε ανηφόροι, δε ανηφόροι. Εμείς ανακόντα που να βρούμε εδώ μέσα, ανακόντα. Ρε, κάμπινγκ με μπέικελ και αυκάτια από κάτω, εξανάδες. Ρε, μόνο χακελίκια, μόνο. Με τη high class, δεν τούτη που φταίει για όλα, που θέλει high class πράγματα. Λαλεί το πρωί να δεφώ τα scrambled μου με τα αβοκάτο μου και το κάρα μασάλα μου. Πού το κάρα μασάλα? Μόνο καραμασάλα. Κάρα μασάλα. Εντάξει, η αλήθεια εγώ ήθελα έτσι έναν αυγό μποσέ. Και πιένε και λίγο καπνές στο σώμα. Α,